Καλησπέρα λοιπόν φίλες και φίλοι τηλεθεατές του Center για άλλη μια Δευτέρα, την τελευταία Δευτέρα. Είναι η αθλητική εκπομπή Λέσχη Φιλάθλων, δίπλα μου είναι ο Βαγγέλης Παλιγαράς. Καλησπέρα και από μένα. Και καλεσμένος της σημερινής εκπομπής είναι ο πρόεδρος της Λέσχης Φιλάθλων Καβάλας, ο κ. Γιάννης Προμούσας. Γεια σας, παιδιά. Λοιπόν, υποσχεθήκαμε ότι θα έχουμε ανασκόπηση της χρονιάς σήμερα. Έχουμε πάρα πολλά να συζητούμε. Με κοιτάς περίεργα, δεν μου αρέσει αυτό. Ξεκινήσαμε με ανασκόπηση γενικότερη της ναι, Λέσχης. σίγουρα είναι και η εκπομπή τέτοια που σηκώνει η ανασκόπηση. Θέλεις να κάνεις εσύ την εισαγωγή, διότι εσύ επιμελήθηκες στο βίντεο το οποίο μόλις είδαμε. Κάναμε ένα βίντεο το οποίο. Το οποίο είναι ένα μια φωτογραφική ανασκόπηση πολλών γεγονότων των οποίων έχει κάνει η Λέσχη τα τελευταία 6 χρόνια της λειτουργίας της, εθελοντικές αιμοδοσίες, δεντροθυδεύσεις, σεμινάρια, εκδηλώσεις, η εκδήλωση για τα 45 χρόνια του ΑΟΚ, το Kavala Night City Run, το οποίο φέτος είναι η τρίτη του χρονιά, το Dance Marathon. Ξεχνάω κάτι? Όχι. Τουλάχιστον το βίντεο τα έχει συμπεριλάβει όλα και πραγματικά ήταν ιδιαίτερα συγκινητικό. Μας πήγε αρκετά χρόνια πίσω και μπράβο, Βαγγέλη, πολύ ωραίο βίντεο. Και δείχνει πραγματικά την προσπάθεια που καταβάλει μια έτσι ομάδα φιλάθλων, πραγματικών φιλάθλων της πόλης, να στηρίξει τον τοπικό αθλητισμό, να στηρίξει τις ομάδες της πόλης μας, να στηρίξει κοινωνικές, περιβαλλοντικές δράσεις και γενικώς να παράξει έργο, γιατί θεωρώ ότι κάθε σύλλογος μέσα σε μια πόλη είναι ένα ζωντανό κύτταρο που παράγει έργο, πολιτισμό και αναδεικνύει όσο μπορεί, στη συγκεκριμένη περίπτωση, τον αθλητισμό και διάφορα άλλα δρόμενα της πόλης. Η σημερινή εκπομπή, θέλω να το αναφέρω, ότι θα είναι και λίγο πιο χαλαρή από όλες τις υπόλοιπες για τους λόγους ότι δεν υπάρχει αγωνιστική δράση. Το οποίο αυτό στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή είναι ευκαιρία να μας δώσει την άνεση την οποία μπορούμε να βγάλουμε. Πολλές φορές δεν βγάλαμε φέτος λόγω κακών αποτελεσμάτων, λόγω διάφορων εξελίξεων σε μπάσκετ και ποδόσφαιρο. Αυτό να αφήσουμε τα τυπικά που ξεκινήσαμε, ναι, και να πάμε λίγο στο πιο χαλαρό. Αυτό που θέλω να αναφέρω στην συγκεκριμένη περίπτωση είναι ότι πολλές φορές δεν αντιλαμβάνεται ο κόσμος ότι ο αθλητισμός είναι το ίδιο είναι ένα και αυτό με την κοινωνία. Δηλαδή, πολλές φορές λένε ότι όταν είσαι φίλαθλος ή οπαδός, δεν υπάρχει λόγος να παίρνεις μέρος σε περιβαλλοντικές δράσεις κτλ. Κάτι το οποίο είναι ξεκάθαρα λάθος και αυτό αποδεικνύεται κυρίως από τα κλαμπ του εξωτερικού τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες σεζόν. Έτσι. Ειδικά στην Αγγλία, ας πούμε, υπάρχουν πάρα πολλές κινητοποιήσεις σε περιβαλλοντικό επίπεδο, σε κοινωνικό. Έτσι. Και αυτό είναι, νομίζω, ένα μεγάλο σύν της Λέσχης. Σαφώς, και πρέπει να σου πω ότι η Λέσχη, μέσα στο καταστατικό της, πέρα από ότι είναι ένα φιλαθλητικό σωματείο το οποίο στηρίζει τον τοπικό αθλητισμό, κάνει σαφής αναφορά ότι προσπαθεί να έχει και κοινωνικές, περιβαλλοντικές δράσεις και γενικά δράσεις σε όλες τις εκφάσεις της κοινωνίας και της πόλης μας και του νομού μας. Δεν θα μπορούσαμε να απέχουμε από κάτι τέτοιο, γιατί θεωρώ ότι πραγματικά πλαισιώνεται από αξιόλογους ανθρώπους, από ανθρώπους με ευαισθησίες, με άποψη, με πολιτισμό. Γιατί όταν λέμε πολιτισμός είναι και ο αθλητισμός, είναι και ο τρόπος της καθημερινότητας μας, ο τρόπος που λειτουργούμε, που βρισκόμαστε μέσα στην ίδια την κοινωνία. Οπότε, ναι, θεωρώ ότι ήταν πολύ σημαντικό να αναδείξουμε και τέτοιες πτυχές της δράσης μας ως Λέσχη Φιλάθλων. Και υπήρχαν και φιλανθρωπικές δράσεις. Δεν μπορούσαν να μπουν και στο βίντεο αυτές. Και καλά έκανες και τις έβαλες. Ξέρουν πολλοί άνθρωποι πραγματικά πόσο έχουμε συμπαρασταθεί σε κοινωνικές ομάδες και σε αθλητές και σε πολλούς ανθρώπους. Είναι πράγματα όμως που δεν χρειάζεται να τα λέμε. Απλώς προσπαθούμε ορισμένες φορές μέσα από τις δράσεις μας να μαζεύουμε και κάποια χρήματα, όπως είχε μια πολύ ωραία φωτογραφία στο νοσοκομείο στην παιδιατρική. Αυτό ήταν από το δεύτερο Dance Marathon. Όπως και φέτος στο τρίτο Night Run, πάλι θα έχουμε ένα φιλανθρωπικό σκοπό. Ευελπιστούμε ο κόσμος να ανταποκριθεί και τα χρήματα που θα μαζέψουμε να τα δώσουμε κάπου. Στην ουσία, ο σκοπός αυτού του εντός εισαγωγικών φιλανθρωπικού έργου της Λέσχης είναι να κινητοποιήσει και την κοινωνία, ώστε να δράσει και ο κάθε ένας ξεχωριστά. Όχι μόνο εμείς οργανωμένα ως σύλλογος ενεργό κομμάτι της κοινωνίας, αλλά και ο καθένας ξεχωριστά στη δική του καθημερινότητα να ευαισθητοποιηθεί και να δράσει. Ακριβώς, και προσπαθούμε αυτό να το αναδείξουμε και να το επιτύχουμε μέσα από την άθληση. Δηλαδή, προσπαθούμε κάποιον να το φέρουμε να αθληθεί, να συμμετέχει σε ένα αθλητικό δρόμενο και παράλληλα με τη συμμετοχή του να βοηθήσει και μια κοινωνική ομάδα. Οπότε είναι διπλός ο ρόλος αυτής της προσπάθειας.
να γίνει ενεργός πολίτης της. Ακριβώς. Όπως το ίδιο είχαμε κάνει και με το Dance Marathon. Είχαν έρθει οι δημότες, μπήκαν σε μια αίθουσα μέσα στο γυμναστήριο, είχαν δυνατότητα επί 5 ώρες να χορεύουν, να συμμετέχουν, να περνάνε πανέμορφα, να γυμνάζονται, να αποκτήσουν μια ευεξία και συγχρόνως με ένα συμβολικό ποσό των 5 ευρώ μαζεύτηκαν χρήματα τα οποία πήγαν σε ένα κοινωνικό σκοπό. Το ίδιο έχουμε σκοπό να κάνουμε και με το Night Run. Που φέτος ευελπιστούμε να έχουμε πολύ περισσότερο κόσμο. Αλλά νομίζω αυτά θα τα πούμε και στην πορεία. Μην σχαράω το. Εντάξει, και τώρα να το πούμε δεν έχει να κάνει. Αυτό που θέλω να πω είναι έχουν γίνει πάρα πολλές δράσεις από ό,τι λες. Εγώ θα πω ποια ήταν η αγαπημένη μου, αν θέλεις να πεις και εσύ. Η αγαπημένη μου στην οποία και συμμετείχα ήταν η αλλαγή καθισμάτων στον Ανθή Καραγιάννη όταν γράφτηκε στην κερκίδα της θάλασσας στο Καβάλα. Και ήταν το σχέδιο του αρχιτέκτονα από εδώ πέρα. Γιατί μου φαίνονταν πάρα πολύ άσχημο να μην. Ήταν τόσο απλό, όπως αποδείχθηκε ήταν τόσο απλό και απλά κανένας δεν έπαιζε στη διαδικασία. Ήταν τόσο απλό. Ευτυχώς δεν έχουμε τον Μιχάλη καλεσμένο. Έχει και τραυματία είχαμε κινητικά. Έκλεισε το χέρι του. Πραγματικά ήταν μια πολύ ωραία του Βαγγέλη. Όλα τα πράγματα είναι απλά, παιδιά, στη ζωή. Απλά να υπάρχει βούληση, διάθεση. Ναι. Και να το δεις σαν μια ευχάριστη εμπειρία από την καθημερινότητά σου και να δημιουργήσεις πράγματα. Όταν έχουμε τον εθελοντισμό και τη διάθεση για ανιδιοτελή προσφορά στον τόπο μας, και αυτό είναι φυσικά που κάνουν οι σύλλογοι, ορισμένοι σύλλογοι, φαντάζομαι περισσότεροι, μπορούν να προσφέρουν πράγματα. Και έτσι με μια πολύ απλή ιδέα μαζευτήκαμε μια ομάδα ανθρώπων και σχηματίσαμε αυτό το Καβάλα. Ήταν δύσκολη δουλειά, έχει δίκιο ο Βαγγέλης, γιατί έπρεπε να βγουν με τρόπο σωστό, με τεχνικό, χρειαζόταν εργαλεία. Φάγαμε σχεδόν μια ολόκληρη Κυριακή. Μια μέρα φάγαμε. Μια Κυριακή ολόκληρη. Αλλά ήταν μια μέρα δουλειά παρόλα αυτά. Πραγματικά και τώρα το βλέπουμε και καμαρώνουμε ότι είναι ένα δικό μας έργο αυτό. Για ποιον λόγο το λέω. Είναι κάτι το οποίο για να γινόταν υπό άλλες συνθήκες μπορεί να θέλει γραφειοκρατία, να μαζευτούν άτομα. Και παρόλα αυτά, μια ομάδα ανθρώπων, έτσι, και με έναν, ξαναλέω, αρχιτέκτονα δίπλα, ο οποίος το έκανε, το σχέδιο δημιουργήθηκε στην εφαρμογή της ζωγραφικής στον υπολογιστή, δεν κάνω λάθος, έτσι. Ναι. Δηλαδή ήταν τόσο απλό. Δηλαδή, άνοιξε την εικόνα του γηπέδου και με τη σβίστρα που σου δίνει η ζωγραφική έσβησε τα καθίσματα για να δει σε ποιες θέσεις θα μπορούν να μπουν. Θυμάμαι χραστικά είχαμε κάνει ένα λάθος και είχε πάει απέναντι από τα κλείσιμα και μας διόρθωνε και τα ξαναβάζαμε και τα ξαναβγάζαμε. Ναι. Ήταν ωραία. Πέρασαμε ευχάριστα, γελάσαμε, το ευχαριστηθήκαμε, βγάλαμε και τις φωτογραφίες μας, αυτά μας μείνανε. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία και χαιρόμαστε που τα απολαμβάνουμε. Και μπράβο και που το σκέφτηκες και λέει και ο. Θέλεις εσύ να πεις την αγαπημένη σου. Γιατί εγώ την είπα, την αγαπημένη μου δραστηριότητα από όλες όσες έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια. Οι αγαπημένες δραστηριότητες στη Λέσχη δεν. Ξεκινήσουμε τώρα να μιλάμε και να τελειώσουμε. Ποια σου έχει κολλήσει, ρε παιδί μου, πιο πολύ από όλες. Εμένα μου κόλλησε αυτή, δεν ξέρω γιατί. Γιατί μου φαινόταν κάτι τόσο απλό το οποίο. Εγώ να σου πω αυτό, θα μου πεις επειδή το σκέφτηκες εσύ, δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάτι. Από την πρώτη μέρα, δηλαδή από το πρώτο Night Run, το πρώτο Dance Marathon, το δεύτερο Dance Marathon, το δεύτερο Night Run, η αλλαγή καθισμάτων, το οτιδήποτε. Και δεν είναι μόνο αυτά. Κάθε ένα είναι κάτι ξεχωριστό. Ακόμη και αυτή η ίδια εκπομπή, παιδιά, στην οποία φιλοξενούμαστε αυτή τη στιγμή. Προσπαθεί η Λέσχη με κάποιο τρόπο να εξητάρει το φύλαθλο πνεύμα, να διεγείρει τη φύλαθλη διάθεση στον κόσμο και να περάσει μηνύματα πολύ σωστά όσον αφορά τις ομάδες μας. Όπως επίσης, όχι μόνο αυτό, η ιστοσελίδα μας, η χρήση των μέσων μαζικής δικτύωσης, με έντυπο υλικό που βγάζουμε κατά καιρούς, η ραδιοφωνική εκπομπή της Λέσχης. Δηλαδή είναι πράγματα που ο κόσμος δεν τα αντιλαμβάνεται ότι γίνεται μια ολόκληρη δουλειά πίσω από όλο αυτό το πράγμα και προσπαθούμε να περάσουμε μηνύματα στον κόσμο. Το οποίο θα το πω και θα το ξαναπώ, είναι πάρα πολύ απλό. Είναι πάρα πολύ απλό. Δηλαδή, πολλές φορές ακούω ότι θέλει αυτό, θέλει εκείνο. Δεν θέλει, απλά διάθεση θέλει. Θέλει διάθεση και μια καλή ομάδα να δουλεύει συντονισμένα και πιστεύω ότι στη Λέσχη το έχουμε αυτό. Πάμε λίγο στα αθλητικά, να ξεκινήσουμε λίγο την. Παίξε μπάλα. Να ξεκινήσω από ποδόσφαιρο. Τη χρονιά την οποία τελείωσε την προηγούμενη εβδομάδα, θέλουμε ένα γενικότερο σχόλιο από εσένα για το πώς είδες την φετινή χρονιά. Και θα συζητήσουμε και πιο ειδικευμένα αργότερα. Έχουμε και στατιστικά στα χέρια μας, έχουμε πολλά. Κοιτάξτε, θεωρώ ότι εντάξει, αν κοιτάξουμε το βαθμολογικό πίνακα και δούμε ότι η Καβάλα βρίσκεται στην 4η θέση, σαφώς δεν θα πούμε ότι είμαστε ευχαριστημένοι. Βέβαια, πρέπει να ξεχωρίσουμε το γεγονός ότι ο Άρης από την αρχή ξεκαθάρισε ότι η πρώτη θέση είναι δικιά του. Θεωρώ ότι η Καβάλα είναι μια ομάδα που πρέπει, και δεν είναι κάτι το στερεότυπο και το κοινό που πρέπει να το λέμε, ισχύει. Η Καβάλα είναι μια ομάδα που πρέπει να πρωταγωνιστεί. Θα προτιμούσαν την έβλεπα στη δεύτερη θέση του βαθμολογικού πίνακα. Ωστόσο, δεν αλλάζει για κάτι που είναι στην 4η. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι αν είχε κάνει κάποιες νίκες σε παιχνίδια τα οποία από ανόητο τρόπο τα έχασε, και θα δούμε ομάδες οι οποίες έχουν πέσει αυτή τη στιγμή κάτω από την αντιθέση, οι οποίες μας έχουν κερδίσει και μας έχουν πάρει βαθμούς.
Αν δεν γινόταν αυτά τα αποτελέσματα, θεωρώ ότι τουλάχιστον θα έπρεπε να έχει τη δεύτερη θέση για την τιμή των όπλων. Ίσως όμως και η διοίκηση κάποια στιγμή, από το δεύτερο γύρο και μετά, και εγώ θα έλεγα όχι κακώς, προσπαθώντας να διαχειριστεί και τον μπάτζετ της ομάδος, άλλαξε ίσως και τη φιλοσοφία και προσπάθησε να πάει λίγο με πιο οικονομική διαχείριση του μπάτζετ για να μπορέσει να ανταπεξέλθει τη χρονιά, και δεν ξέρω και αυτό ήταν ένας λόγος ο οποίος η ομάδα δεν μπορούσε να πάρει κάποιους βαθμούς. Σε γενικές γραμμές, εντάξει, ήταν μια καλή χρονιά. Πιστεύω ότι είχαμε ένα υλικό το οποίο θα έλεγα το ευχάριστο είναι ότι υπάρχουν πολλοί παίκτες οι οποίοι είναι από τον ομό μας, είναι από την περιοχή μας. Υπάρχει μια πολύ καλή δουλειά που γίνεται και πίσω από τις ακαδημίες. Πιστεύω ότι πρέπει να κρατηθεί ένα μεγάλο μέρος αυτού του υλικού και η ομάδα να πορευτεί έτσι με την προσθήκη κάποιων καλών παικτών. Νομίζω ότι είναι και η άποψη και του προπονητή που ακούσαμε εδώ πέρα την περασμένη εβδομάδα, ότι θα κρατηθεί κορμός και με τις σωστές προσθήκες, στις σωστές θέσεις η ομάδα μπορεί να πορευτεί την επόμενη σεζόν. Αυτό που έλεγες για τη δεύτερη θέση, εγώ το έχω πει και το ξαναλέω, απλά επειδή είναι η ώρα του απολογισμού, ήρθε η ώρα να το πούμε σωστότερα. Βγήκε ένα άρθρο πριν από λίγη ώρα, λέγοντας σήμερα, τώρα δεν γνωρίζω πότε ακριβώς, από το Sport 24, το οποίο μιλάει για αναδιάρθρωση της Football League. Αυτό μπορεί να σημαίνει είτε το ότι τα πράγματα μπορεί να μείνουν και ως έχουν και να χωριστούν απλά σε δύο ομίλους, ή να χωριστούν σε δύο ομίλους με περισσότερες ομάδες, που η δεύτερη μπορεί να είναι και τυχερή. Πού είναι η παγίδα? Το ότι αυτή τη στιγμή ο Νέστος που ήταν δεύτερος μπορεί να πάρει από το παράθυρο την άνοδο στην Football League, αλλά μπορεί και όχι. Και αυτό το μπορεί είναι ό,τι χειρότερο για μια ομάδα η οποία δεν ξέρει αν θα είναι ερασιτεχνική του χρόνου ή όχι. Αυτό δεν το ήθελα εγώ εξ αρχής όταν τέθηκε ο στόχος της δεύτερης θέσης για τον ΑΟΚ, διότι τα καλοκαίρια του μας έχει συνηθίσει να είναι συνταρακτικά. Δεν υπάρχει ηρεμία. Πάντα κάτι θα γίνεται. Από το 2009 και μετά το περσινό καλοκαίρι, το οποίο υπήρχε μια. Ναι, αλλά υπήρχε στην Ελλάδα γενικότερα μια κρίση, οπότε επηρεάστηκε και η ομάδα από αυτό. Ναι. Το αποτέλεσμα είναι ότι εγώ θεωρώ ότι καλύτερα να τερματίσεις τρίτο-τέταρτος και να ξέρεις ότι εγώ αγωνίζομαι του χρόνου εδώ και μπορώ να κάνω πρωταθλητισμό για να βγω και να ξέρω ότι όταν θα βγω, παρά να είμαι στο μετέχμιο και να λέω μπορεί να βγω ή μπορεί να κάνω προετοιμασία γάμα εθνικής εγώ τον Αύγουστο και Σεπτέμβριο να μου πούνε χρειαζόμαστε παραπάνω ομάδα στη Football League, έλα, και να πρέπει να γίνει η ομάδα ΠΑΕ, κάνει νέες μεταγραφές, συμβόλαια κτλ. Αυτά είναι. Δηλαδή γι' αυτό και για αυτή τη συζήτηση που κάνει για τη δεύτερη θέση, εγώ μπορεί να ακουστεί κάπως, αλλά χαίρομαι που η ομάδα δεν τερμάτισε σε αυτήν την θέση. Δεν έχει άδικο, είναι μια σωστή άποψη. Απλά εγώ το έθεσα ως προς την τιμή των όπλων, ότι στην Καβάλα σαφώς από τη στιγμή που ήταν εξασφαλισμένη η πρώτη θέση από τον Άρη, θα της άξιζε η δεύτερη θέση. Σαν συλλογισμός είναι σωστός και δεν διαφωνώ, και υπάρχουν και γενικότερα πράγματα που μπορούμε να συζητήσουμε. Κατά πόσο η ομάδα μπορεί αυτή τη στιγμή να σταθεί στη Β' Εθνική, αν θα έβγαινε, αλλά είναι μια συζήτηση νομίζω περισσότερο που να την κάνουμε την ερώτηση να την κάνουμε σε έναν που είναι στη διοίκηση και όχι σε εμάς. Λοιπόν, να πάμε και στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα και στην επιστροφή θα συζητήσουμε και για το βίντεο με το οποίο θα μπούμε. Επιστρέφουμε.
Και όπως είναι φυσικό, ξεκινήσαμε με γκολ. Με γκολ. Είναι ο διαγωνισμός για το καλύτερο γκολ της χρονιάς, του πρώτου μισού του 2016. Είναι τα 5 καλύτερα γκολ. Μπορεί να τα βάζει ο Σάββας κιόλας να τα βλέπουμε όσο μιλάμε. Θα ανέβουν από το Νάκη αύριο στη σελίδα της εκπομπής, μάλλον στην κερκίδα. Και θα μπορείτε όλοι όσοι τα βλέπετε στη σελίδα να ψηφίζετε ποιο είναι το καλύτερο γκολ της χρονιάς. Τα 3 κορυφαία σε ψήφους θα πάρουν την πρόκληση για την τελική φάση του κορυφαίου γκολ της χρονιάς. Βέβαια, υπάρχει μια ιδιαιτερότητα εδώ. Ο ποδοσφαιριστής που θα περάσει την τελική φάση, αν πετύχει καλύτερο στο επόμενο μισό της χρονιάς, δεν θα μπορεί να μπει με εκείνο το γκολ. Αυτό είναι και λίγο άδικο για τον Πτηνόπουλο, ο οποίος έχει βάλει μια γκολάρα στο κοκκινόχωμα και διάλεξα. Επίσης, αδικείται σε αυτή την ψηφοφορία και τον γκολ του Παπά στη Δράμα, γιατί δεν υπάρχει καλή τηλεοπτική κάλυψη για να δείξει. Παρ' όλα αυτά, δεν νομίζω ότι πιάνει. Πόσο καλή συνεργασία ήταν. Τον γκολ στο κοκκινόχωμα. Ναι, δεν πιάνει σε άποψη θεαματικότητας, σε άποψη ομαδικής συνεργασίας. Ναι, συμφωνώ. Γι' αυτό το λόγο η ομαδική συνεργασία είπε και τον γκολ του Ασημάκη στην Πτολεμαΐδα απέναντι στον Νεορδαϊκό. Το οποίο η μεταφορά από άμυνα σε επίθεση, κοινό στο transition, είναι εξαιρετικό. Είναι εξαιρετικό. Λοιπόν, τα 3 πρώτα γκολ σε ψήφους περνάνε στην τελική φάση. Οι 2 που θα αποκλειστούν, εάν πετύχουν καλύτερο τέρμα, θα μπει στην ψηφοφορία του δεύτερου μισού. Και θα μπορέσουν να κερδίσουν. Τους δίνεις ελπίδες. Αν αποκλειστείτε φέτος, θα μπείτε του χρόνου, ρε παιδί. Αυτό. Και θυμίζουμε ότι το φετινό, το καλύτερο γκολ του 2015 ήταν του Μιχάλη Μπαντάνη κόντρα στο Νεορδαϊκό. Το οποίο ήταν στη φετινή αγωνιστική περίοδο. Το οποίο ναι, βάλαμε φετινά. Όχι μόνο, βάλαμε και περσινά. Αυτά από αύριο λοιπόν στην σελίδα που βλέπετε από κάτω και στην ομάδα για να ψηφίσετε για το καλύτερο γκολ του πρώτου μισού του 2016. Αυτά. Εσύ ποιο ψηφίζεις? Ναι, αυτό να κάνουμε μια ζωντανή. Εμένα μου άρεσε το γκολ του Λίτσκα, τον από το Ψαλίδη και το γκολ του Παπά. Και νομίζω ότι αυτά τα 2 γκολ θα πάνε στο τέλος να κοντραστούν. Τώρα ένα τρίτο. Ο Σάββας κατευθείαν το έβαλε. Το γκολ του Πτηνόπουλου, επειδή μου αρέσει η εκτέλεση που είναι με τη μία. Και πραγματικά αφήνει άναυδο το τερματοφύλακα, δεν προλαβαίνει να αντιδράσει. Ναι, είναι όλα με μία επαφή. Ναι. Και οι πάσες και η εκτέλεση. Είναι ανάλογα με το τι κριτήρια έχει καθένας. Ας τα βλέπουμε, Σάββα, βλέπουμε τα γκολ όσο μιλάμε. Είναι ανάλογα τι κριτήρια έχει καθένας από εμάς στο τέτοιο στο. Ναι, συμφωνώ. Ας πούμε, ο Σάββας από μέσα φώναξε ότι του άρεσε τον γκολ του Ασημάκη, γιατί του άρεσε η αντεπίθεση, ας πούμε, το transition. Ναι. Είναι αν προτιμάς κάποιο δύσκολο γκολ ή κάποιο θεαματικό απλά. Κοίταξε, όλα τα γκολ είναι ωραία και όπως του Μπρατσιάνι, εξαιρετική κεφαλιά. Ναι, είναι η κίνηση ωραία, βγαίνει στην πίστη. Ήταν και γενικά μια πολύ καλή επιλογή. Οπότε πρέπει να πούμε και ένα μπράβο σε εσένα, μην κάνει παράπονο ότι βλέπεις την εκδήλωση. Να μην κάνει παράπονο. Εγώ περίμενα από τον ίδιο. Τόση ώρα σου λέω για τον πρώτο. Λοιπόν, όπως και στον πρώτο διαγωνισμό, ο οποίος είχε αρκετά μεγάλη επιτυχία, περιμένουμε και την αντίστοιχη επιτυχία και στον δεύτερο διαγωνισμό για το καλύτερο γκολ του ΑΟΚ για το 2016. Πάντως να πούμε και κάτι το οποίο το παρατηρώ βλέποντας, κάνοντας όλη αυτή την πορεία μέχρι να καταλήξουμε σε αυτά τα 5 γκολ, ότι σε γενικές γραμμές η ομάδα φέτος σε ό,τι δεν ήταν penalty foul έχει πετύχει θεαματικά γκολ. Γενικά έχει πετύχει δύσκολα γκολ στη ροή του παιχνιδιού, έχει πετύχει γκολ δύσκολα. Αν δεν ήταν δηλαδή αυτό γκολ ή πέναλντι στη μένη φάση, ήταν αν εξαιρέσω τα κόρνερ, γιατί από τα κόρνερ έχουμε δει ότι έχουν βγει 2 γκολ πολύ ωραία, και του Μπρατσιάνι και του Λίτσκα. Στο παιχνίδι, στη ροή του παιχνιδιού βγάζει πολύ καλές ευκαιρίες. Θεωρώ ότι αυτό είναι αποτέλεσμα του τρόπου παιχνιδιού που έχει η ομάδα και με τον κύριο Ανιφαντάκη αλλά και με τον κύριο Ταουσιάννη. Θεωρώ ότι υπήρχε πολύ καλή κυκλοφορία και κίνηση και εναλλαγή πάσεων, κυρίως όταν έβρισκε ομάδες οι οποίες τις δίνανε χώρο, και γι' αυτό έχουν βγει και πολύ ωραία για γκολ. Και θεωρώ ότι είναι και ένα θέμα που αξίζουν και συγχαρητήρια και στους προπονητές για τον τρόπο που έπαιξε η ομάδα όταν της δινόταν ευκαιρία να παίξει. Ναι, αλλά αυτό που λες μου κάνει φοβερή εντύπωση, διότι κάνοντας σήμερα την έρευνα, εδώ έχουμε ήδη τους πρώτους ψήφους, παραλεπτόντως. Οι οποίοι δεν μετράνε, να μην προφανώς και δεν μετράνε. Απλά ναι. Βλέποντας τα γκολ σήμερα, είδα ότι υπήρχε μόνο ένα από πέναλτι, και αυτό ήταν μέσα στη Χρυσούπολη. Και αυτό λέει πολλά, το ότι η ομάδα δεν βρέθηκε. Από το 2016. Για το 2016 μιλάμε. Σαν αγωνιστική περίοδο υπήρχαν κι άλλα. Υπήρχε και το γκολ. Ψάχνοντας τα γκολ, λέω τώρα. Έτσι. Ναι, υπήρχε και το γκολ στο Αγιονέρι, στο Κιλκί, στο 1-1 πάλι του Γρηγόρη. Ναι, σωστά.
Και με τον Εορδαϊκό, το οποίο ήταν 2015, αλλά ήταν σε αυτή την αγωνιστική περίοδο. Σωστά. Λοιπόν, ας κερδίσει ο καλύτερος. Μάλλον ας περάσουν οι καλύτεροι, γιατί δεν πρόκειται για νίκη εδώ, πρόκειται για μια πρόκριση. Μόνο του γκολ του Μπρατσιάνη είναι με διαφορετική φανέλα, όλα τα άλλα είναι με τη ρηγέ την οριζόντια. Αυτό το είπες και πριν, περίμενα να το σχολιάσεις εντωμεταξύ. Ίσως να το κοιτάξω λίγο αυτό, ίσως να είναι η γούρικη φανέλα. Είναι η γούρικη φανέλα, προτείνουμε του χρόνου ΑΟΚ να αγωνίζεται με αυτήν. Και φυσικά πρέπει αυτοί οι παίκτες να μείνουν στον ΑΟΚ, να μην αλλάξουν ομάδα, γιατί πρέπει να του βραβεύσουμε ένα από του τρεις που θα είναι στη φετινή περίοδο. Αλλιώς με Skype. Αλλιώς, παιδιά, δεν πρόκειται να βραβευτείτε. Να ξέρετε. Είναι ένα κίνητρο για να μείνουν στην ομάδα, γιατί θεωρώ ότι όλοι αυτοί οι παίκτες πρέπει να μείνουν. Ναι, αυτό που... Αυτά για τον διαγωνισμό. Από αύριο νεότερα θα διαρκέσει κοντά στον μήνα. Από εκεί πέρα θα βγουν τα αποτελέσματα και οι προκρίσεις στην τελική φάση και θα ελπίσουμε να δούμε ίδιας ομορφιάς. Ναι. Ίδιας ομορφιάς και στο επόμενο μισό της χρονιάς. Και να πούμε ότι επί της ευκαιρίας ότι ήθιστε εδώ και 3 χρόνια νομίζω στην κοπή της πίτας, στην ετήσια κοπή της πίτας, να βραβεύει η Λέσχη έναν φύλαθλο και πλέον από φέτος θα γίνει θεσμός να βραβεύει και το καλύτερο γκολ. Οπότε πρέπει να πούμε ότι θα γίνει στα πλαίσια της κοπής της πίτας γερή να είμαστε στον χρόνο πάνω απ' όλα. Υγεία να έχουμε και θα το κάνουμε. Τώρα, μιας που το είπες αυτό, πώς έπεσε σαν ιδέα στο τραπέζι να βραβεύεται κάθε χρόνο ο καλύτερος φύλαθλος? Νομίζω η ίδια η λέξη φυλάθλων είμαστε. Το ίδιο το λογότυπο της Λέσχης. Δεν θυμάμαι ποιος την είχε πει αυτή την ιδέα. Πάντως, όποιος την έθεσε στο τραπέζι, μας άρεσε σε όλους. Συμφωνήσαμε ότι πρέπει ως Λέσχη φυλάθλων να βραβεύουμε ένα φύλαθλο, είτε γιατί είναι η φιγούρα, κάποιοι από αυτούς είναι και φιγούρες μέσα, έτσι, όχι με τη χλιβαστική την έννοια. Είναι γραφικοί άνθρωποι, οι οποίοι είναι αγαπητοί, συμπαθείς και πάνω απ' όλα αγαπούν την ομάδα. Και θεωρώ ότι είναι ένας επιτυχής θεσμός και είναι ένας τρόπος να επιβραβεύουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά προσπαθούν και αγωνίζονται για την ομάδα. Λοιπόν, κλείνουμε αυτό το κομμάτι, να επιστρέψουμε λίγο στη σεζόν για να την κλείσουμε. Θέλω τέλος πάντων, γιατί κλείσαμε τη σεζόν με 5 νίκες φέτος, σαν ΑΟΚ. Κάτι το οποίο δείχνει για μένα 2 πράγματα. Το είπα και στον coach την περασμένη εβδομάδα, το είπα και στο ραδιόφωνο, θέλω να το συζητήσουμε και μαζί. Πιστεύετε πως αυτές οι 5 νίκες, και απευθύνω και στους δύο, ήρθαν λόγω της βαθμολογικής χαλάρωσης, το ότι η ομάδα δεν είχε βαθμολογικό κίνητρο και μπορούσε να παίξει ελεύθερο ποδόσφαιρο? Και ότι οι αντίπαλοι οι οποίοι είχαν επίσης δεν είχαν βαθμολογικό κίνητρο. Είδαμε ομάδες οι οποίες είχαν ήδη υποβιβαστεί. Εν αντιθέσει, είδαμε ένα κοκκινόχωμα να παίζει τη ζωή του, αλλά εγώ θεωρούσα και θεωρώ ότι ακόμα και να κέρδιζε την καβάλα θα έπεφτε στο τέλος. Για ποιον λόγο πιστεύετε, ή ότι επιτέλους η ομάδα, επειδή επέστρεψαν οι τραυματίες και ήταν πλήρης, για πολύ λίγο στο πρωτάθλημα ήταν πλήρης η συγκεκριμένη ομάδα, κατάφερε και έδειξε το πραγματικό της πρόσωπο? Βασικά θεωρώ ότι ποτέ δεν είναι ένας λόγος και μία αιτία για να συμβεί κάτι. Θεωρώ ότι είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Νομίζω ήδη 2 από αυτά τα έχεις πει. Το ότι η ομάδα ήταν πιο πλήρης, το ότι η ομάδα πλέον έπαιζε χωρίς άγχος και θεωρώ ότι πλέον άρχισε να φαίνεται και η δουλειά του προπονητή. Γιατί ένας προπονητής, αυτό είναι ο τρίτος ο λόγος. Ένας προπονητής δεν μπορεί από την πρώτη στιγμή που έρχεται να προλάβει να δείξει αποτελέσματα. Θεωρώ ότι ή τυχαίο θα είναι ή θα είναι η δουλειά του προηγούμενου προπονητή. Θεωρώ ότι ο κύριος Σταουσιάννης σιγά σιγά έδειξε αυτό που θέλει στους ποδοσφαιριστές, το εμπεδώσανε και το κάναν πράξη στο γήπεδο και έμαθε και καλύτερα την ομάδα. Και γενικότερα θα έλεγα ότι στο τέλος βλέπαμε καλό ποδόσφαιρο. Σε συνδυασμό όλων αυτών λοιπόν των παραγόντων ήρθαν και οι 5 συνεχόμενες νίκες. Λάτρης των στατιστικών εγώ και ο Βαγγέλης. Έχω εδώ πέρα ένα στατιστικό απολογισμό και του ΑΟΚ και του πρωταθλήματος. Η Καβάλα τερμάτισε με 16 νίκες, 10 ισοπαλίες και 6 ήττες. Αυτό ήταν το ρεκόρ της, ας πούμε. Τερματίσε στην 4η θέση με 58 βαθμούς. Πέρσι, εάν δεν κάνω λάθος, θέλω να με διορθώσει κάποιος, μάζεψε 70 σε 30 παιχνίδια. Φέτος μάζεψε 58 σε 32. Γιατί είχε και 2 ρεπό σε 34 αγωνιστικές. Παρόλα αυτά, ακούγαμε όλη τη χρονιά ότι η ομάδα είχε επιθετικό πρόβλημα, είχε πρόβλημα στο σκοράρισμα. Παρόλα αυτά, ήταν η τρίτη καλύτερη επίθεση στο πρωτάθλημα, με 53 τέρματα. Εκεί που θέλω να σταθώ εγώ είναι στο σερί συνεχόμενων νικών που έχεις. Ναι, πέρσι νομίζω ότι το σερί συνεχόμενων νικών της ομάδας ήταν 13. Από την ήττα δηλαδή στις Σέρρες μέχρι την ήττα πάλι από τις Σέρρες στο δεύτερο γύρο. Ήταν μόνο νίκες, δεν είχε τίποτα άλλο? Είχε ισοπαλίες. Ναι, εγώ ήταν μόνο το νικητήριο σερί. Ήταν το αίτητο. Ήταν η ισοπαλία, αν δεν κάνω λάθος, στην Αλεξανδρούπολη που είχε χαλάσει. Πολύ σωστά. Το σερί. Που είχαμε ένα μάτς καρμπών φέτος, έτσι. Ναι, και φέτος ήταν 5 οι συνεχόμενες νίκες της ομάδας στο πρωτάθλημα, οι οποίες ήρθαν στις 5 τελευταίες αγωνιστικές. Αγωνιστική 30 με αγωνιστική 34. Και αυτό κατά κάποιο τρόπο αναδεικνύει και τη διαφορά μεταξύ πέρσι και φέτος.
Αυτό που είπες πριν που δεν σχολίασα, είναι ένας συνδυασμός όλων όσων έφερες, πιστεύω. Γιατί και πέρσι είδαμε την ομάδα, ο περισσότερος κορμός παικτών, οι περισσότεροι παίκτες που ήταν πέρσι συνέχισαν και φέτος και ο τρόπος που αγωνίζεται η ομάδα δεν άλλαξε, μιας και προπονητής ήταν ο ίδιος στην αρχή της χρονιάς. Αυτό που είδαμε και φαίνεται δηλαδή ακόμα και τώρα και το βλέπεις και στις τελευταίες αγωνιστικές, ότι η ομάδα είναι ομάδα ψυχολογίας. Δηλαδή ότι αν της βγει κάτι, μετά της βγαίνουν όλα. Αν στραβώσει κάτι, μετά στραβώνουν όλα. Κατά κάποιο τρόπο αυτό φάνηκε και πέρσι και φέτος. Πέρσι με τις 13 συνεχόμενες νίκες, φέτος με τις 5 συνεχόμενες ισοπαλίες και στο τέλος με τις 5 νίκες συνεχόμενες που έχει. Εγώ τουλάχιστον αυτό διακρίνω. Θέλω όμως το σχόλιο σας πάνω σε αυτό. Όλη τη χρονιά συζητάμε ότι η ομάδα έχει πρόβλημα στην επίθεση. Τρίτη επίθεση στο πρωτάθλημα, 53 τέρματα. Είχε τελικά πρόβλημα στην επίθεση? Ίσως είναι αυτό που είπα στην αρχή εγώ, ότι μπορεί να μην είχε πρόβλημα στην επίθεση. Είχε ατυχή αποτελέσματα σε εύκολα παιχνίδια. Ο συνδυασμός με μια καλή επίθεση και με επιτυχή αποτελέσματα σε παιχνίδια που θεωρητικά ήταν εύκολα, ίσως θα έδινε περισσότερους βαθμούς. Και αυτό είναι το οξύμορο. Δηλαδή, καλή επίθεση, αλλά όχι καλή συγκομιδή βαθμών. Ναι, αυτό πήγα να πω και εγώ. Ότι σίγουρα είχε πολλά γκολ σε κάποια παιχνίδια. Δηλαδή, κέρδιζε 4-0. Είχε βάλει 4 στον Εορδαϊκό, είχε βάλει 5 στην Καλαμαριά. 5 στην Καλαμαριά, 4 στη Δόξα, 4 στον Εορδαϊκό, 3 στον Νέστο. Οπότε φτάσαμε 15 γκολ από τα 53 σε 4 παιχνίδια. Το οποίο είναι πάλι όμως 12 βαθμοί. Ύστερα πρέπει να σταθούμε και στις 2 νίκες επί της Δόξας. Προφανώς. Το οποίο, παρόλο που η ομάδα τερμάτισε κάτω από την Δόξα, εντάξει, τον αγαπητό μας αντίπαλο, στα πλαίσια. Φέτος ήταν πολύ αγαπητός και πέρσι. Ναι. Εντάξει, είναι το αλατοπίπερο. Δεν έχουμε τίποτα με τους Δραμηνούς σαν δημότες Δραμηνούς. Σαν φιλάθλους της Δόξας είναι το αλατοπίπερο στη σχέση μας. Οπότε τουλάχιστον μας έμεινε αυτή η ευχάριστη ανάμνηση των 2 νικών. Θεωρώ πως της έχει πάρει τον αέρα, το είπα και την περασμένη εβδομάδα. Νομίζω ότι έχει δημιουργήσει κόμπλεξ πλέον απέναντι στην ομάδα της Δόξας, η οποία είχε βαθμολογικό κίνητρο. Είχε βαθμολογικό κίνητρο απέναντι στην Καβάλα. Η Καβάλα δεν είχε. Παρόλα και αυτά, φάνηκε ότι ήταν αγχωμένη η Δόξα στο παιχνίδι. Μόλις έβαλε τον γκολ, πήγε να το κρατήσει. Δεν ξέρω αν είναι η τακτική του coach αυτή, της ομάδας, αν ήταν αυτή ή αν ήταν το άγχος που προανέφερες εσύ των παικτών της Δόξας, το οποίο τελικά δεν τους βγήκε σε καλό. Η μεγαλύτερη νίκη που πέτυχε φέτος η Καβάλα σε εύρος ήταν αυτή απέναντι στην Καλαμαριά με 1-5. Βέβαια έχει πετύχει και άλλες νίκες με 4 γκολ διαφορά, αλλά σε αυτή πέτυχε τα περισσότερα, οπότε αυτή θεωρείται μεγαλύτερη. Από εκεί και πέρα η Καλαμαριά άλλαξε πρόσωπο. Άλλαξαν πολλά πράγματα στον Απόλλωνα και ήρθε εδώ πέρα και πήρε μια ισοπαλία, την οποία τη θεωρώ πέταγμα βαθμών άλλο ένα από την Καβάλα, με εκείνο το αγχωτικό τάκλιν του Μανίδη στην τελευταία φάση του παιχνιδιού που δίνει ένα πέναλτι. Ήταν στο σερί του συνεχόμενου ισοπαλίων. Ναι, που είχε και μια ήττα ανάμεσα, αν δεν κάνω λάθος, απέναντι στον Απόλλων Κρίας Βρύσσης. Και τέλος, ήταν δηλαδή 4 ισοπαλίες και μια ήττα εκείνο το σερί. Και η μεγαλύτερη ήττα που υπέστη η ομάδα ήταν στη Χρυσούπολη με 3-1 από τον Νέστο. Δεν ήταν δηλαδή τόσο βαριά όσο θα ήταν μια άλλη ήττα, αντίστοιχη αυτή που δέχτηκε η Καλαμαριά από την Καβάλα. Και αυτό λέει πολλά, δείχνει ότι είχε μια συγκροτημένη άμυνα, οπότε η μεγαλύτερη ήττα της ήταν σε λογικά πλαίσια. Ήταν στο κακό σερί αυτό το παιχνίδι με τον Νέστο, που έχει ως αποτέλεσμα τα 5 παιχνίδια χωρίς νίκη από την 23η αγωνιστική έως την 27η. Αυτό ήταν και το αρνητικό σερί της χρονιάς φέτος. Ήταν και πάνω στην αλλαγή προπονητή. Είχε κάνει μόλις 1 ή 2 παιχνίδια ο coach, νομίζω, στον πάγκο της ομάδας όταν έπαιξε με τον Νέστο. Οπότε αυτό λειτουργήσε ήταν και λίγο. Το δεύτερο παιχνίδι, νομίζω. Είχε ένα μεσοβδόμαδο με την Κρία Βρύση, αν δεν κάνω λάθος. Δεν μπορώ, νομίζω με τον Εθνικό Αγιονερίο. Νομίζω με τον Εθνικό Αγιονερίο είναι, μέσα στο Αγιονέριο το 1-1. Τετάρτη δεν νομίζω. Κυριακή ήταν με τον Εθνικό Αγιονερίο, γιατί είχα πάει κιόλας. Μάλιστα. Δεν είμαι σίγουρος, πάντως αυτό το Σάββατο ήταν ένα μεσοβδόμαδο παιχνίδι και μετά έπαιζε με τον Νέστο Σάββατο. Ναι. Ήταν τα πρώτα 2 παιχνίδια του κυρίου Ταουσιάννη. Θα μας δείρει ο Σάββας, θέλει διαφημιστικό. Λοιπόν, πάμε σε διαφημιστικό. Πριν μας δείρει ο Σάββας, λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις. Και επιστρέφουμε.
Λοιπόν, επιστρέψαμε και νομίζω ότι πιάσαμε αυτό που θέλαμε. Τελικά έρχεται. Δεν θα σου πω εγώ. Για μας έρχεται. Δώσε μου 2 λεπτά να το ξεπεράσω. Τέλος πάντων, αστειευόμαστε. Ναι, προφανώς ελαφρύνουμε την κατάσταση τελευταία εκπομπή. Η φημολογία έχει ότι ο Λευτέρης Πανταζής ενδιαφέρεται για τον ΑΟΚ. Τα είπαμε και με τον κύριο Σαρελάκο στη ραδιοφωνική εκπομπή. Εγώ προσωπικά τα είπα μαζί του. Δείχνει βέβαιος ότι θα καταθέσει πρόταση μέχρι το deadline το οποίο έχει δώσει ο ΑΟΚ. Θέλω τη γνώμη σας και εμένα 1 λεπτό να το ξεπεράσω το τι έρχεται. Εντάξει, εμένα η γνώμη μου είναι ότι είναι θέμα καθαρά της διοίκησης. Πρέπει να αναλογιστούμε την ευθύνη που έχουν αυτοί οι άνθρωποι, να επιλέξουν έναν σοβαρό επιχειρηματία, τονίζω τη λέξη σοβαρό επιχειρηματία, ο οποίος θέλει να αναλάβει την ομάδα. Επισήμως, από όσο ξέρω, δεν υπάρχει κάποια πρόταση. Προφανώς. Εγώ θα το έθετα λίγο πιο γενικά όλο αυτό το πράγμα. Πρέπει να σκεφτούμε ότι σε μια δύσκολη οικονομική κατάσταση για τη χώρα μας, αν και κατά πόσο υπάρχουν πολύ σοβαροί επιχειρηματίες οι οποίοι θέλουν να επενδύσουν στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Και δεν είναι καμία μορφή για τον κύριο Πανταζή για την πρόταση και οποιαδήποτε πρόταση έρθει. Και να αντιληφθούμε λίγο και δούμε τι γίνεται στο Πανελλήνιο. Είναι ελάχιστοι αυτοί οι οποίοι έχουν πάει σε επαρχιακές ομάδες και έχουν επενδύσει. Νομίζω είναι στην Τρίπολη, είναι στο Αγρίνιο, στην Ξάνθη. Δεν υπάρχουν άλλες σοβαρές επενδύσεις σε ομάδες. Θεωρώ ότι πιο σύνηθες είναι να πάει κάποιος και να ξεπλύνει χρήμα στο ελληνικό ποδόσφαιρο παρά να επενδύσει. Άρα λοιπόν πρέπει να αναλογιστούν πολύ καλά την οποιαδήποτε πρόταση, και το ξανατονίζω, να μην παρεξηγηθώ, δεν έχει να κάνει με το Λευτέρη Πανταζή αυτό το πράγμα. Ιδάλλως, θα πρέπει να σκεφτούμε και να ανασυνταχθούμε, ίσως και να αναθεωρήσουμε ως φίλαθλοι το σκεπτικό μας και ότι αυτή η ομάδα ίσως είναι καλύτερα να συνεχίσει την πορεία της μέχρι να βρεθεί ο κατάλληλος άνθρωπος, στηριζόμενοι στις δικές της βάσεις, στις στέρεες βάσεις και στηριζόμενοι στις καβαλιώτες. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Για να το σοβαρέψουμε λίγο. Ναι, να το σοβαρέψουμε. Να πω και εγώ λοιπόν τη γνώμη μου πάνω σε αυτό. Να πω ότι θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να διατηρηθεί μια ομάδα στη μορφή την οποία βρίσκεται ΕΣΑΗ. Πρέπει να υπάρχει συνεχώς ανακύκλωση χρημάτων και επενδυτών. Σε συγκεκριμένη περίπτωση, έτσι όπως έχουν μια διοικούσα επιτροπή, η οποία είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι χρηματοδοτούν την προσπάθεια αυτής της ομάδας με τη βοήθεια του κόσμου εκάστοτε. Αυτό δεν μπορεί να συντηρηθεί ΕΣΑΗ. Θεωρώ ότι πρέπει να υπάρξει κάποιος ο οποίος θα πει ότι εγώ εδώ είμαι και είμαι ο ένας και όλοι είστε γύρω μου. Το ξαναλέω, αυτή είναι η δική μου θεωρία, μπορεί να είμαι λάθος. Για να μπορεί και ένας να παίρνει αποφάσεις. Γιατί όταν υπάρχουν πολλοί, συνήθως οι αποφάσεις δυσκολεύεται στο να πάρθουν. Πολλές φορές, δηλαδή, όταν χρειάζεται μία απόφαση, όταν είναι ένα άτομο θα την πάρει πολύ πιο γρήγορα. Μπορεί να είναι λάθος, μπορεί να είναι σωστή, αλλά είναι απόφαση άμεση. Άμεση απόφαση πολλά άτομα μαζί δεν μπορούν να πάρουν. Και αυτό είναι πρόβλημα σε επαγγελματικές ομάδες. Και η Καβάλα, ασχέτως στην κατηγορία που αγωνίζεται, είναι επαγγελματική ομάδα. Δουλεύει σε επαγγελματικά πρότυπα. Και αυτό το λένε και οι αθλητές της, το λέει και ο κόσμος της, το λένε και όσοι την παρακολουθούν εκτός συνόρων του νομού και το αναγνωρίζουν ανά την Ελλάδα. Έχουν έρθει προπονητές, έχουν έρθει βοηθοί, όλοι έχουν να πούν τα καλύτερα για αυτή την ομάδα, ακόμα και σε αυτή την κατηγορία, που είναι αεροτεχνική. Να πω πάνω σε αυτό ότι σαφώς είναι ένα θέμα αυτό. Δηλαδή, ότι όταν υπάρχουν πολλοί οι οποίοι διοικούν, υπάρχει ένα θέμα στη λήψη απόφαση είναι λίγο πιο δύσκολο. Θεωρώ βέβαια ότι αν υπάρχει ένα διοικητικό σχήμα, με την πλειοψηφία θα παίρνονται και αποφάσεις. Ωστόσο, ίσως είναι καλό να κάνουμε και μία αναδρομή και να δούμε τι έχει κάνει αυτή η διοίκηση. Και δεν αναφέρουμε μόνο στη Δικούσα Επιτροπή, αναφέρουμε και στη διοίκηση του Ερασιτέχνη. Γιατί και στη Δικούσα Επιτροπή υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που είναι του Ερασιτέχνη και πλαισιώνονται από κάποιους αξιόλογους επιχειρηματίες της πόλης. Είναι άξιο αναφορά στο γεγονός ότι αυτοί οι άνθρωποι πήραν μια ομάδα η οποία ήταν μια σφραγίδα και κάποια βιβλία τα οποία ορίζει ο νόμος και τίποτα άλλο. Ένα διοικητικό σχήμα το οποίο το πλαισίωναν κάποιοι άνθρωποι που αφιβάλλαν γνώριζαν ότι είναι στην διοίκηση του ΑΟΚ ή είχαν ξεχάσει και οι ίδιοι. Και πήραν λοιπόν μια ομάδα, την ανασύνταξαν, έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά σε όλα τα τμήματα, έχουν δημιουργήσει εξαιρετικές ακαδημίες, έχουν οικοκυρέψει την ομάδα οικονομικά, την έχουν φτάσει σε ένα βήμα πριν την εκαθάριση. Εκκρεμεί μόνο η εκαθάριση, η δουλειά που έχουν να κάνουν οι ορκωτοί λογιστές για τα έτη 11 έως 14 και στη συνέχεια να κατηθεί ο λογισμός εκαθάρισης για τη διαγραφή από το Μητρό των Ανωνύμων Εταιριών. Με λίγα λόγια, έχουν φέρει την ομάδα σε ένα πολύ καλό σημείο. Και μόνο που έχουμε μια νοικοκυρωμένη ομάδα που υπάρχει, έστω στη ΓΑΜΑ Εθνική, είναι πολύ σημαντικό. Τώρα, από εκεί και πέρα, σαφώς προσδοκούμε το κάτι καλύτερο. Και αυτό κάτι καλύτερο είναι αυτό που θα κρίνουν αυτοί οι άνθρωποι, αναλογιζόμενοι και την ιστορία της ομάδος και τον κόσμο της ομάδος, αλλά και την δουλειά, να μην πάει χαμένη δουλειά που έχουν γίνει. Και το λέω αυτό γιατί
όσο η ομάδα μένει σε καβαλιώτες οι οποίοι κυκλοφορούν μέσα στην πόλη, τους βλέπουμε καθημερινά, ξέρουμε ότι βρίσκεται σε καλά χέρια. Και πάλι κάνοντας μια αναδρομή, θα δούμε ότι επί Μπάτση, επί Φραγκόπουλου, επί Καραγιάννη, επί Παπαϊωάννου, καβαλιώτες ανθρώπους που την αγαπούσαν την ομάδα, η ομάδα έχει καταφέρει πολύ σημαντικά πράγματα. Σε διοικήσεις οι οποίες πλαισιωνόταν από ανθρώπους μη καβαλιώτες, ακόμη και η διοίκηση της οικογένειας Ψωμιάδη, να θυμίσω ότι υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι στη διοίκηση Αθηναίδη που δεν τους ξέραμε. Ακόμη και ο γιος του, ο οποίος το παιδί δικαίως δεν ήταν καβαλιώτης. Εν μέσω μιας νυχτής πήγε αυτή η ομάδα να πουληθεί στον Ηρακλή. Μπορεί να ζήσαμε εξαιρετικές στιγμές με τη διοίκηση αυτή. Είδαμε την ομάδα σε πολύ υψηλά σκαλοπάτια, αλλά την είδαμε και έτοιμη στη διάλυση. Η διοίκηση Τσάκα. Χωρίς να έχω τίποτα με τον κύριο Τσάκα, αλλά ο κύριος Τσάκας ποτέ δεν έπρεπε να λέει ότι είναι Παναθηναϊκός. Το έλεγε ο ίδιος. Όταν δεν έχεις μέσα στην καρδιά σου τον ΑΟΚ, πολύ εύκολα η ομάδα μπορεί να φτάσει εκεί που έφτασε και επί διοικήσεως Τσάκα. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να είναι σε σταθερά χέρια αυτή τη στιγμή. Αυτοί οι άνθρωποι που κάνουν εξαιρετική δουλειά να πλαισιωθούν και από άλλους καβαλιώτες που να τη στηρίξουν και από τους ίδιους τους καβαλιώτες. Υπάρχει μια λίστα που αυτή τη στιγμή γίνεται μια οικονομική ενίσχυση κάθε μήνα από καβαλιώτες των αξίας χρημάτων 30, 40, 50 ευρώ. Θα πρέπει να μεγαλώσει αυτή η λίστα. Δεν μπορεί να είναι μόνο 30 άτομα. Και να πορευτεί η ομάδα έτσι. Σαφώς δεν είναι ότι καλύτερο, θα συμφωνήσω μαζί σου, Νάκη, αλλά στην παρούσα στιγμή μπορεί να πορευτεί και έτσι. Και αν βρεθεί ο σωστός επενδυτής. Στην παρούσα φάνηκε ότι μπορεί. Μπορεί. Αλλά πάντα με προσοχή τι θα διαλέξουμε. Μην την ξαναπατήσουμε. Εδώ έχω να τονίσω. Χωρίς να είμαι αρνητικός στον αρθή. Είμαι από τους πρώτους που θέλουν η ομάδα, γιατί μόνο έτσι θα μπορέσει να προχωρήσει παραπάνω. Δεν το συζητάμε. Αυτή τη συζήτηση έκανα και εγώ στην συγκεκριμένη περιπόητη συζήτηση που είχαμε με τον κύριο Σαρελάκο, το ότι ο κόσμος Καβάλας έχει καεί στο παρελθόν. Και αν καείς από το χυλό φυσάς και το γιαούρτι, μπορεί να έρθει και ο κύριος Πανταζής να είναι ο μεσσίας της Καβάλας. Αλλά δεν θα μπορέσει να τον δεχθεί ο κόσμος έτσι πλέον. Μπορεί να είσαι ο καλύτερος άνθρωπος στον κόσμο και ο καλύτερος επενδυτής του επαρχιακού ελληνικού ποδοσφαίρου, αλλά ο κόσμος Καβάλας έχει καεί τόσο πολύ από επιλογές του παρελθόντος και από καταστάσεις του παρελθόντος που δεν μπορεί να το δεχθεί. Ο φιλάθλος κόσμος στο ποδόσφαιρο. Εντάξει, υπάρχουν ομάδες που δεν το έχουν πληρώσει τόσο όσο η Καβάλα. Εγώ νομίζω ότι η Καβάλα έχει πληρώσει πολύ περισσότερα από όσα της αναλογούν. Ανεξάρτητα αν το έχει πληρώσει ή όχι, στον κόσμο του ποδοσφαίρου είσαι και λίγο καχύποπτος συνήθως σε οποιαδήποτε πρόταση. Ακόμα και κάποια συμφέρουσα πρόταση να είναι για οποιαδήποτε ομάδα, θες να την ελέγξεις, θες να δεις το κάτι παραπάνω. Δεν το συζητάμε. Το ζήτημα είναι ότι έχουν ακουστεί πολλά, έχουν ακουστεί ότι μέχρι και φιλικά έχουν κλείσει. Υπάρχει το μια μόνο φιλικό βεβαιότητα. παρεμπιπτόντως που έχει κλείσει, μιας που το ανέφερες, είναι την Πέμπτη με τον Άρη στο κλάν της Βικελίδης. Πολύ σωστά. Δεν ξέρω την ώρα, αλλά είναι το τελευταίο ουσιαστικά παιχνίδι το οποίο θα δώσει ο ΑΟΚ στην αγωνιστική χρονιά την οποία διανύουμε και είναι ένα φιλικό παιχνίδι κόντρα στον Άρη. Δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι παιχνίδι φιέστας για τον Άρη. Για τον Άρη, ο οποίος θα επιστρέψει σε επαγγελματικές κατηγορίες μετά από 2 χρόνια απουσίας. Πάντως είναι η τελευταία αγωνιστική υποχρέωση και των δύο ομάδων για την αγωνιστική περίοδο 2015-16. Ναι, εκεί που θέλω να γυρίσω είναι ότι αυτό που έλεγα πριν στο Γιάννη και σε σένα είναι ότι το σχήμα το οποίο υπάρχει τώρα λειτουργεί και θεωρώ ότι λειτουργεί και πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά λειτουργεί. Αλλά δεν μπορεί να επιβαρύνονται συνέχεια οι ίδιοι άνθρωποι, οι οποίοι δεν είναι ούτε ψωμιάδιδες, ούτε μαρινάκιδες, ούτε τίποτα, χωρίς να θέλω να θίξω ούτε τους μεν ούτε τους δε λέγοντας ονόματα, έτσι, ή ο χ ή ο ψ, έτσι. Και κάποια στιγμή θα πούν ότι μέχρι εδώ ήταν το ταβάνι, δεν μπορώ, θέλω, δεν μπορώ. Και οι καταστάσεις στη χώρα δεν ευνοούν τέτοιου είδους επενδύσεις. Είδαμε ξαφνικά, δεν ξέρω κατά πόσο θα περπατήσει, μια υπόθεση στις ΣΕΡΕΣ όπου το Ματσαραϊκό τον θέλουν από το εξωτερικό, αν δεν κάνω λάθος, ο Γερμανός επενδυτής. Ναι. Εντάξει, εγώ αυτά τα πράγματα να μιλήσει δεν τα πιστεύω. Ναι, αν έρθει ένας Γερμανός επενδυτής, θα επενδύσει κάπου αλλού. Τέλος πάντων, μακάρι. Ναι, εντάξει. Απλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι υπάρχουν οι άνθρωποι που έχουν όλη αυτή την καλή διάθεση, απλά και οι καταστάσεις, δηλαδή φέτος υπήρξε γκρίνια συνεχή από τον κόσμο, η οποία ήταν και δικαιολογημένη βάσει αποτελεσμάτων. Αν τα αποτελέσματα ερχόντουσαν, θεωρώ ότι δεν θα υπήρχε. Αλλά είδαμε ότι πολλοί παράγοντες μπορούν να αλλάξουν μια χρονιά και αυτοί οι άνθρωποι τρέχουν μια ομάδα όπως την τρέχουν και κάποιοι μπορούν να εραστούν, να ακούνε, να χρηματοδοτούν, να κινούν τις καταστάσεις και να πούνε ότι εμείς δεν μπορούμε. Πρέπει λοιπόν, εκτός από το σχέδιο το οποίο υπάρχει τώρα, να υπάρχει και το επόμενη μέρα της ανάλυσης. Δηλαδή, ήσουν φέτος εσύ, του χρόνου να είσαι εσύ και του παραχρόνου να είσαι εσύ. Γιατί κάποια στιγμή μπορεί να έρθει ένα τέλμα το οποίο είναι και καταδικαστικό σε πολλές περιπτώσεις. Και είναι αυτό που είπαμε, ότι πρέπει να πλαισιωθούν και από άλλους επιχειρηματίες της πόλης και έτσι θα τους βοηθήσουν και δεν θα επέλθει αυτή η κόπος και αυτός ο κορεσμός πολύ εύκολα. Όταν υπάρχουν και κάποιοι άλλοι οι οποίοι βοηθάνε, πιστεύω ότι είναι πιο εύκολο να λειτουργήσει αυτό το διοικητικό σχήμα και να πορευτούμε και την επόμενη χρονιά έτσι.
Και για να πω εγώ το τελευταίο πράγμα που θέλω να πω πάνω σε αυτό, γιατί έχουν ακουστεί πάρα πολλά. Και υπάρχει αυτή τη στιγμή, και το είχαμε συζητήσει και τότε όταν είχε γίνει η ανοιχτή συνέλευση. Ναι, μπράβο. Ότι μπορείς να γραφτείς στον ερασιτέχνη και μετά από ένα χρόνο να έχεις το δικαίωμα του εκλέγει και εκλέγεστε. Όμως, σε ένα σωματείο όπως είναι η Καβάλα, που θέλουμε αυτό το σχέδιο το οποίο λες εσύ, Γιάννη, να υπάρχουν πολλοί οι οποίοι θα πλαισιώνουν την ομάδα και θα έχουν λόγο, γιατί όταν δίνεις χρήματα έχεις λόγο. Σωστά, δεν τα λέω. Ωραία. Αν μαζευτούν πολλά άτομα, και είναι και το μεγαλύτερο μου ερωτηματικό επάνω σε αυτές τις καταστάσεις, θα έρθει ένα θέμα σημαντικό. Είτε λέγεται εκλογή προέδρου, είτε λέγεται αποφάση για budget, για προπονητή, για ποδοσφαιριστή, να φύγει, να μείνει κτλ. Παίρνοντας τα δεδομένα ως χώρα, όχι σαν πόλη, σαν χώρα. Αυτή τη στιγμή ο κόσμος εκλέγει βουλευτές, πρωθυπουργό, οτιδήποτε, έχοντας το δικαίωμα του ψήφου δωρεάν, και πάλι θα γκρινιάξει. Όταν έχεις το δικαίωμα του ψήφου ενώ πληρώνεις, πιστεύεις τα πράγματα θα είναι καλύτερα? Εντάξει, η ψήφος έχει να κάνει και με την... σαφώς όταν είσαι απλό μέλος, έχεις το δικαίωμα της ψήφου σε ένα σωματείο. Απλώς όταν βάζεις και χρήματα, εδώ είναι η μεγάλη διαφορά, όταν βάζεις και χρήματα σε μια ομάδα, πολλές φορές θέλεις, ασχέτως τι λέει το σωματείο, να έχεις και τον πρώτο λόγο. Εδώ είναι πραγματικά ένα θέμα το οποίο, όταν υπάρχει μια πολυφωνία σε διοικητικό επίπεδο, πολλές φορές δημιουργούνται και διαφωνίες. Αλλά θεωρώ ότι όταν υπάρχει καλή διάθεση και ο ίδιος σκοπός από όλους που δεν είναι άλλος από τον καλό της ομάδας, πιστεύω ότι στο τέλος θα μπορεί να βρεθεί λύση. Σε συνδυασμό βέβαια και συνεργασία με το εκλογικό σώμα με τα μέλη του, που θα πρέπει να γίνονται και πιο συχνά συνελεύσεις γενικές και να ακούγεται και τι λέγεται από τα μέλη του συλλόγου. Οπότε μπορώ να θεωρήσω ότι με ένα σωστό συνδυασμό και μια σωστή διαχείριση μπορεί να προχωρήσει ακόμη και έτσι η ομάδα, έστω για ακόμη μια χρονιά. Εντάξει. Εγώ πιστεύω ότι έτσι μπορεί να προχωρήσει και μια πενταετία και μια δεκαετία, ίσως και μια 15ετία κτλ. Το θέμα είναι ότι αν θες να κάνεις το βήμα παραπάνω, πρέπει να υπάρχει ένας ο οποίος θα μπορείς να βασιστείς μόνο σε αυτόν. Γιατί ξαναλέω, όσο κι αν υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι είναι δίπλα και στην ομάδα και την βοηθούν, κάποια στιγμή είτε είναι προσωπικό το θέμα, είτε είναι ότι κουράστηκαν, είτε είναι ότι βαρέθηκαν. Μπορούν να πούνε ότι εγώ, παιδιά, δεν μπορώ φέτος, έχω, ξέρω εγώ, οικογενειακές υποχρεώσεις, έχω ένα πρόβλημα με την υγεία μου, έχω ένα πρόβλημα με το ότι βαριέμαι και θέλω να φύγω. Αυτό είναι και λίγο υποθετικό βέβαια. Για να σου κάνω τον αντιλόγο, και το ίδιο μπορεί να ισχύσει και με ένα επενδυτή. Ναι, και ένας επενδυτής μπορεί να σηκωθεί να φύγει. Μπορεί να υπάρξει το μαξιλαράκι των από κάτω, οι οποίοι θα έχουν ξεκουραστεί στην τσέπη τους ή θα έχουν μία ομάδα η οποία δεν θα την αφήσει ο άλλος στο έλεος του Θεού. Πάντα με το δεδομένο ότι ο άνθρωπος που θα έρθει θα είναι εγγύηση, δεν θα είναι ο σαφώς, και θεωρώ ότι η παρούσα διοίκηση, εφόσον έρθει κάποιος, θα ζητήσει κάποια χέρια, κάποιες εγγύησεις. Αυτό ακριβώς. Για παράδειγμα, μια εγγυητική επιστολή σε μια τράπεζα. Δεν μπορεί ο καθένας να σηκωθεί, γιατί όταν είσαι αριστεχνικό σωματείο, είσαι εντελώς ξεκρέμαστος. Μπορεί ο άλλος να σε αφήσει τελευταία στιγμή και να αφήσει ένα σωρό χρέη. Όλα αυτά λοιπόν, και τώρα δεν θέλω να μπω κι εγώ σε περισσότερες αναλύσεις πιο οικονομικές, το θέμα είναι ότι αυτά στη διοίκηση είμαι σίγουρος ότι τα γνωρίζουν. Και γι' αυτό πρέπει και εμείς να μην είμαστε τόσο παρορμητικοί με το που ακούμε ότι θα έρθει οποιοδήποτε να λέμε εντάξει, πάρ' την ομάδα. Αυτό εννοούσα πριν που έλεγα ότι θα μελετήσουν, θα συζητήσουν, θα μπουν κάποια πράγματα στο διατάφτα, θα μπουν κάποιες εγγυήσεις, θα πρέπει να δεχθούν κάποια χρήματα σε ένα λογαριασμό με μια εγγυητική επιστολή, όπως είπα, για να είναι και η διοίκηση σίγουρη ότι δεν θα συμβεί το μοιραίο. Αυτό είναι το μόνο. Είναι μια σύνθετη διαδικασία τώρα και μόνο υποθετικές συζητήσεις. Ναι, απλά επειδή είναι στην επικαιρότητα. Δεν είναι κακό. Έτσι να το περάσουμε και στο μήνυμα στον κόσμο. Μην είναι και ο κόσμος τόσο παρομητικός που ακούει, έρχεται. Εντάξει, γι' αυτό το σατηρήσαμε και λίγο πριν. Μακάρι να έρθει ο άνθρωπος, μακάρι να έχει τις αγαθότητες των προτάσεων. Άλλωστε, οι άνθρωποι που τον πλαισιώνουν, οι καβαλιώτες εδώ και ο κ. Σαλόκας, θεωρούνται σοβαροί άνθρωποι. Ξέρουμε ποιοι είναι και πώς αγαπούν την ομάδα και ευελπιστούμε και εμείς και περιμένουμε να δούμε κάτι θετικό. Αυτό νομίζω ότι το καλύψαμε, γιατί ήθελα να το αναφέρω αυτό για το λόγο ότι όσο καλοκαιριάζει ήταν αναμενόμενο ότι αυτό ήταν το hot θέμα για τον ΑΟΚ, το ποια είναι η επόμενη μέρα. Καλώς υπάρχει μια τελική ημερομηνία που μπορεί να δεχθεί προτάσεις. Αυτό όμως δεν σημαίνει, και το λέμε και στον κόσμο, ότι εάν υπάρξει ο κύριος Πανταζής και ο κύριος Χ Πανταζής, όπου Πανταζής οποιοδήποτε που θέλει να επενδύσει στην Καβάλα, δεν μπορεί μετά τις 25. Απλά θα πλαισιώσει την ήδη υπάρχουσα ειδικούς επιτροπή. Έτσι. Αυτό να αναφέρουμε. Δηλαδή από εκεί πέρα δεν λέει η ειδικούς επιτροπή ότι εμείς κλείνουμε, αυτοί είμαστε και δεν θέλουμε κανέναν, εμείς θα την βγάλουμε τη χρονιά. Απλά πλέον θα είναι άλλη μια βοήθεια στην διοικούσα. Και αν και εφόσον η ομάδα καταφέρει την άνοδο, το μοίρασμα του μοτοχικού κεφαλαίου. Οι άνθρωποι της δικού σας είπαν ότι αν υπάρχει σοβαρή πρόταση, αυτοί οι άνθρωποι τα χρήματα που τα αναβάλουν θα τα βάλουν ούτως ή άλλως. Ναι. Να έρθουν ως αρρωγοί στην προσπάθεια αυτού του επενδυτή. Αυτό. Νίσταξε, Βαγγέλη. Νίσταξα, ναι. Συνιστάξαμε μάλλον.
Έχεις το επόμενο θέμα, γιατί... Το επόμενο θέμα, πριν πάμε στις διαφημίσεις, να δούμε και το αφιέρωμα που έχουμε στην αγωνιστική χρονιά του βόλεϊ, μιας και μπάσκετ και ποδόσφαιρο τα έχουμε κάνει. Να δούμε τις κάρτες για το βόλεϊ. Τις έχει έτοιμες ο Σάββας. Ναι, γιατί είπαμε ο ΑΟΚ δεν είναι μόνο το ποδοσφαιρικό τμήμα, έτσι. Είναι η αγωνιστική περίοδος των ανδρών, η οποία περιλάμβανε 6 παιχνίδια, μία ήττα από τον Άθλο Ορεστιάδας, πρώτη αγωνιστική 2-3, ένα παιχνίδι με τον Εύρο Σουφλίου, στον οποίο ο ΑΟΚ έχασε άνευ αγώνα, διότι δεν αγωνίστηκε, δεν ταξίδεψε μέχρι το Σουφλί. Ο αγώνας ήταν Σάββατο, ήταν εργάσιμη μέρα και οι περισσότεροι αθλητές του ΑΟΚ εργάζονταν. Ήταν 3-2 από τον Ερμογέννη, 3-0 από τον Άθλο Ορεστιάδας εκτός έδρας, 0-3 από το Σουφλί εντός έδρας και 3-2 νίκη τελευταία αγωνιστική με τον Ερμογέννη Ξάνθης. Να πάμε στη δεύτερη κάρτα που έχουμε. Είναι η αγωνιστική περίοδος των γυναικών, η οποία ήταν σε Α και Β φάση. Η πρώτη φάση περιλάμβανε αγώνες κόντρα στο Γούσου Δράμα, στον ΑΟ Μυγδαλαιώνα, την ΑΕΚ Κομοτηνής, τον Ερμή Δράμας και τον Ερμογέννη Ξάνθης. Η ομάδα του ΑΟΚ κατάφερε να περάσει στη δεύτερη φάση, να βγει στις 3 πρώτες ομάδες. Βλέπουμε και τα αποτελέσματα, να μην τα πούμε αναλυτικά. Κατάφερε να περάσει στη Β' φάση, όπου πέρασαν οι 3 καλύτερες ομάδες του Ανατολικού και του Δυτικού ομίλου, δηλαδή σύνολο 6 ομάδες, μεταφέροντας τα αποτελέσματα του πρώτου γύρου. Εκεί ο ΑΟΚ έπαιξε με τον Άθλο, τον οποίο κέρδισε 3-0 εκτός έδρας. Έχασε από τη Νέα Βίσα και στα 2 παιχνίδια με 0-3. Η Νέα Βίσα είναι η πρωταθλήτρια, η οποία ανέβηκε και στην Α2 εθνική κατηγορία. Κέρδισε τον Εύρο Σουφλίου 3-1 και τον Άθλο Ορεστιάδας 3-0. Ιτήθηκε από τον Εύρο στο Σουφλί την τελευταία αγωνιστική με 3-1. Κατέλαβε την 4η θέση, μία θέση παραπάνω από ό,τι κατέκτησε πέρσι. Η χρονιά θεωρείται επιτυχημένη για τον ΑΟΚ στο γυναικείο τμήμα. Να περάσουμε και στην επόμενη κάρτα. Η επόμενη κάρτα είναι οι Κορασίδες, οι οποίες κατάφεραν να περάσουν αίτητες και με μόλις ένα σετ χαμένο, όπως βλέπουμε στους 2 πρώτους γύρους, ως πρωταθλήτριες Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα στο βόρειο κομμάτι, βόρειο γκρουπ, όπου ιτήθηκαν 2-3 σετ από τον Ασκληπιό. Έγινε στην Καβάλα αυτό, να το Έγινε στην Καβάλα, στο κλειστό της Καλαμίτσας. Ιτήθηκαν 0-3 από τους Μακεδόνες Αξίου και 1-3 από τον Ηρακλή Ιωαννίνων. Παρ' όλα αυτά κατέκτησαν τον τίτλο για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά της πρωταθλήτριας ομάδας της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και συνεχίζουν και την επόμενη χρονιά με τον ίδιο στόχο. Να δούμε και την τελευταία κάρτα. Η τελευταία κάρτα είναι οι ομάδες Παγκορασίδων του ΑΟΚ. Η Α και η Β ομάδα είναι 2 ομάδες. Η δεύτερη ομάδα των Παγκορασίδων ήταν πιο πολύ για να πάρουν εμπειρίες οι μικρές αθλήτριες και, όπως βλέπουμε, έχει ιτηθεί σε όλα της τα παιχνίδια. Ενώ η Α ομάδα είχε 3 νίκες, αν δεν κάνω λάθος, στη διάρκεια του πρωταθλήματος. 2 νίκες επί της Β ομάδας και 1 νίκη επί της Β ομάδας του ΑΟ Μυγδαλαιώνα. Αυτή ήταν η πορεία το πανόραμα του βόλεϊ, των ομάδων βόλεϊ του ΑΟΚ τη χρονιά που πέρασε. Των 4 τμήματων. Των 4 τμήματων, με πιο επιτυχημένο το τμήμα των Κορασίδων του ΑΟΚ, που πέρασε και στην τελική φάση. Στις 16 καλύτερες ομάδες της Ελλάδος. Ναι. Έτσι. Να περάσουμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε με το τελευταίο κομμάτι της εκπομπής.
Μαν, έχουμε την μπάλα ράγκμπι τώρα. Δεν τα ήξερα εγώ. Αυτά τα κόλπα είναι του Σάββα. Φτάσαμε τελευταία εκπομπή για να δούμε αυτά τα κόλπα. Έτσι. Τα κρατούσε τώρα ο Σάββας. Τα κρατούσε. Για τον Πανταζή τα κρατούσε. Τα κρατούσε εσύ που φαίνεται. Τέλος πάντων, να πούμε ότι μιας και είναι η τελευταία εκπομπή της χρονιάς, είπαμε να δείξουμε και κάποια πράγματα τα οποία θα γίνουν μέσα στο καλοκαίρι. Και ένα από αυτά είναι και το beach rugby, το οποίο διοργανώνει το τμήμα rugby του ΑΟΚ, το οποίο θα διεξαχθεί μέσα Ιουλίου στην κεντρική πλατεία όπως και πέρσι. Και αυτό ήταν το διαφημιστικό σποτ της διοργάνωσης. Από εκεί και πέρα έχουμε και για το Καβάλα Night City Run να πούμε, με τον πρόεδρο. Την προετοιμασία, ποια πράγματα έχουμε να ανακοινώσουμε μέχρι τώρα. Συνεχίζονται, αυτό που έχουμε να πούμε εμείς είναι ότι συνεχίζονται, έχουν ξεκινήσει εδώ και αρκετό καιρό και συνεχίζονται οι εγγραφές μέσω του site. Όσων θέλουν να τρέξουν στον αγώνα, μπορούν όλοι όσοι θέλουν να συμμετέχουν να μπουν στο lfk.gr και να δηλώσουν συμμετοχή. Πράγματι, καλά τα λες, Βαγγέλη, έτσι είναι. Αν και είναι αρκετά νωρίς ακόμη, έχουμε 5 μήνες μπροστά μας, είναι 17 Σεπτεμβρίου αγώνας. Ωστόσο, εμείς από την επόμενη μέρα που τελείωσε η προηγούμενη διοργάνωση, κάτσαμε, κάναμε τον απολογισμό, την αποτίμηση. Είχαμε μια συνάντηση και με τον κύριο Φιλόσογλου, που εκπροσωπούσε το Δήμο Καβάλας. Μας εξέφρασε την επιθυμία του Δήμου να συνεχιστεί ο αγώνας και θα έχουμε και θα συνεχίσουμε και τους ευχαριστούμε να έχουμε τη συμπαράσταση και την βοήθεια. Ουσιαστικά είναι μια διοργάνωση του Δήμου και της Δημοφέλειας και της Λέσχης. Εμείς έχουμε αναλάβει καθαρά την οργάνωση της αθλητικής εκδήλωσης, πέρα από ό,τι άλλα πράγματα πλαισιώνεται. Από την περσινή χρονιά έχει ανεβεί και η προκήρυξη στο καλεντάρι των αντίστοιχων αγώνων και έχει οριστεί ως 17 Σεπτεμβρίου. Ήδη έχουν γίνει και κάποιες άλλες ενέργειες που αφορούν τα σχετικά έγγραφα που έχουν κατατεθεί στην τροχία, γιατί είναι μια πολύ σύνθετη διαδικασία να γίνει όλο αυτό. Έχουμε προχωρήσει και σε κάποιες άλλες λεπτομέρειες πάλι με το Δήμο. Ήδη έχουμε αρχίσει να το προωθούμε στην σχετική σελίδα. Έχουν βγει και κάποια promotion poster, κάποιες αφήσεις οι οποίες δίνουν πληροφορίες στον κόσμο. Θα έλεγα πως είμαστε σε πολύ καλό σημείο και πως όσο περνάει ο καιρός θα μαθαίνει περισσότερα ο κόσμος. Όπως πολύ σωστά είπες, έχει ανοίξει και η εκδήλωση συμμετοχής, η φόρμα συμμετοχής. Θα έλεγα και θα κλείσω με αυτό ότι η σημαντικότερη αλλαγή που έχουμε για φέτος είναι ότι ο αγώνας γίνεται καθαρά 10 χιλιόμετρα πλέον. Ήταν μια επιθυμία και των αθλητών, γιατί το 11,4 που είχαμε δεν έλεγε κάτι. Οι περισσότεροι αθλητές θέλουν να ξέρουν πόσο τρέχουν το δεκάρι και πόσο το πεντάρι. Αν και αυτό πάλι πρέπει να γίνεται σε συνθήκες μιας επίπεδης διαδρομής. Τέλος πάντων, έχει κάποιες ιδιαιτερότητες αυτή η διαδρομή, αλλά και το επίσης χαρακτηριστικό και πολύ σημαντικό είναι ότι από φέτος η διαδρομή θα έχει και ένα πεντάρι. Οπότε οι δρομείς, οι συμμετέχοντες τέλος πάντων, κάπου στο σημείο του Φαλήρου, μεταξύ Φαλήρου και Ραψάνης, όσοι είναι στο πεντάρι, θα υπάρχουν εθελοντές οι οποίοι θα τους δείχνουν από πού θα γυρνούν και θα κάνουν την αναστροφή και θα συμμετέχουν στο πεντάρι, και οι υπόλοιποι θα συνεχίζουν και περίπου στο ύψος της Καλαμέτρας θα κλείνουν τη διαδρομή, θα κάνουν την αναστροφή για να κλείνουν το δεκάρι. Στην ουσία, με το πεντάρι η διαδρομή απευθύνεται σε περισσότερο κόσμο και σε κόσμο ο οποίος δεν είναι τόσο εξοικειωμένος με τις μεγάλες αποστάσεις. Ακριβώς. Και αυτό ήταν μια επιθυμία του κόσμου πέρσι. Δηλαδή, πολλοί λέγανε ότι θέλουμε να συμμετέχουμε, αλλά νομίζουμε δεν θα ανταπεξέλθουμε στα 10 χιλιόμετρα. Και αυτό είναι το σωστό, και από την εμπειρία που έχω σε ανάλογες διοργανώσεις αγώνων, πρέπει πάντα μετά από ένα αγώνα να φουγκράζεσαι, να ακούς, να βλέπεις ποια είναι τα λάθη, ίσως και πράγματα που ο κόσμος δεν τα βλέπει, και να προσπαθείς να τα επιλύσεις. Και αυτό κάναμε, και πραγματικά πιστεύω ότι αυτό θα δώσει μια ιδιαίτερη όθηση στον αγώνα, γιατί πιστεύω ότι θα έχουμε πολύ μεγαλύτερη συμμετοχή. Πέρα από όλες τις ιδιαιτερότητες και όλες τις εκπλήξεις που θα βάλουμε σε αυτόν τον αγώνα και θα το διαθέσουμε και με διάφορα άλλα δρόμενα, πιστεύω ότι θα υπάρχει πολύ μεγάλη συμμετοχή από τους καβαλιώτες, αλλά και όχι μόνο. Φέτος ευελπιστούμε να τον ανοίξουμε όχι μόνο στην ευρύτερη περιοχή, σε όλη την Ελλάδα, και αγώνες να γίνει και διεθνής. Ήδη, να το πω και αυτό, έχει δοθεί η προκήρυξη σε μεταφραστές και θα μεταφραστεί στα αγγλικά, στα βουλγάρικα και στα τούρκικα. Σε πρώτη φάση σε μια διεθνή γλώσσα, την αγγλική, και σε όμορες χώρες γειτονικές οι οποίες μπορούν να προσελκύσουν αθλητές. Και πιστεύω ότι χρόνο με το χρόνο, πέρα από το έχει καθιερωθεί ο θεσμός, η Καβάλα ούτως ή άλλως προσφέρεται, είναι μια πανέμορφη πόλη, έχει να αναδείξει πολλά ιδιαίτερα σημεία, πολλά σημεία αναφοράς, πολλές ομορφιές. Θα προσελκύει συνεχώς από όλη την Ελλάδα αθλητές και όχι μόνο, και θεωρώ ότι έχει τις δυνατότητες να γίνει ένα από τους μεγαλύτερους αγώνες στο είδος του. Και αν δεν κάνω λάθος, και φέτος είχαμε συμμετοχές από άλλες χώρες, έτσι. Είχαμε από Τουρκία,
Και από Κορέα νομίζω είχαμε ένα. Σιγκαπούρη, συγγνώμη, από Σιγκαπούρη. Ναι. Χωρίς να το επιδιώξουμε κιόλας αυτό, έτσι. Και επίσης ήταν πολύ επιτυχής η περσινή μάλλον διοργάνωση, δεδομένου ότι οι αθλητές φτάσαν τους 500. Ήταν απροσδόκητα ευχάριστο όλο αυτό εδώ. Εδώ βλέπουμε μια εξαιρετική σκηνή με τον μεγάλο αθλητή, τον Καβαλιό του Σιδερίδη. Έκανε όλη τη διαδρομή συνοδεύοντας μια κοπέλα με αναπηρία. Είναι κάτι το οποίο το δουλεύουμε και φέτος αυτό με το χορηγό μας, με το στήριξη. Κάτι σκεφτόμαστε να κάνουμε, όπως και με τους άλλους χορηγούς οι οποίοι θα μας πλαισιώσουν, αλλά είναι όλα αυτά πληροφορίες οι οποίες θα δώσουμε στην πορεία. Θεωρώ ότι είναι αρκετά νωρίς. Είναι κάτι που πρέπει να γίνει, να οριστικοποιηθεί για να είναι. Σαφώς. Όπως επίσης αυτό που προείπα, αυτό μπορούμε να το αναφέρουμε και από τώρα, ότι ο αγώνας φέτος, τα έσοδα του αγώνα θα έχουν ένα κοινωνικό σκοπό, θα μαζευτούν για να δοθούν σε ένα ίδρυμα και θεωρώ ότι θα πάνε όλα καλά και θα το αγκαλιάσουν και φέτος οι πολίτες. Λοιπόν, νομίζω ότι έφτασε η ώρα να σε ευχαριστήσουμε για αρχή εσένα, Γιάννη, που ήσουν εδώ. Εγώ σε ευχαριστώ. Καθυστέρησα λίγο να έρθω. Όχι, εντάξει, τελευταία εκπομπή ήταν. Τελευταία, ναι. Ανοίξαμε με τον αντιπρόεδρο της Λέσχης και κλείνουμε με τον πρόεδρο. Έτσι είναι ιεραρχικά. Ιεραρχικά. Ήταν νομίζω πολύ καλή η συζήτηση που είχαμε σήμερα για όλη τη χρονιά και για τη Λέσχη. Ήταν ευχάριστη, ήταν χαλαρή και ήταν πολύ όμορφη παρέα γενικά. Και με αρκετό χιούμορ και εμείς να κλείσουμε γενικότερα τη σεζόν, καθώς αυτό είναι και η τελευταία εκπομπή. Να ευχαριστήσουμε όλους όσους βασικά συνεργάστηκαν μαζί μας, κυρίως από τον Ερασιτέχνη ΑΟΚ, από την ομάδα της Καβάλας. Να ευχαριστήσουμε τη Λέσχη Φιλάθλων που μας επέτρεψε να την αντιπροσωπεύουμε εδώ μέσα από τη συχνότητα του Σέντερ. Ευχαριστούμε το Σέντερ για τη φιλοξενία. Από αύριο φαντάζομαι θα επιμεληθείς και ένα κείμενο το οποίο θα ευχαριστεί όλους όσους παραβρέθηκαν ονομαστικά. Είναι πολλοί οι καλεσμένοι. Ευχαριστήσουμε ονομαστικά τον Μιχάλη τον Σωτηρόπουλο, τον Δημήτρη τον Λονταράκη, τον Τάσο τον Μαρκουλίδη, τον Διαμαντή τον Κωνσταντάρα που μας έστειλαν βίντεο και έπαιξαν στην εκπομπή, αλλά και τον Μάκη τον Βιτανόπουλο, το οποίο το βίντεο δεν έπαιξε στην εκπομπή την προηγούμενη εβδομάδα, διότι μου στάλθηκε στο mail μου, αλλά ήταν μόνο ηχητικό, δεν είχε βίντεο. Κάπως μπλέχτηκε στην αποστολή. Τέλος πάντων, να τους ευχαριστήσουμε όλους αυτούς. Να ευχαριστήσουμε τον Ερασιτέχνη ΑΟΚ, τον Δήμο Καβάλας και τα Welcome Stores για τα 3 δώρα που μας είχαν δώσει τα Χριστούγεννα, που δόθηκαν στους τηλεθεατές της εκπομπής, στην πρώτη εκπομπή της χρονιάς μετά από κλήρωση. Να τους ευχαριστήσουμε για αυτή την παραχώρηση των δώρων. Να ευχαριστήσουμε τον Σάβα που μας ανέφερε όλους αυτούς τους μήνες. Δεν βγαίνει ο Σάβας. Δεν πειράζει, Σάβα. Δεν βγαίνει ο Σάβας, βγαίνει στο παράθυρο και χαιρετάει. Χαμογελαστός, δεν πειράζει. Που δεν βγαίνει, δεν πειράζει. Το τραγούδι δεν ακούω, Σάβα. Είναι καλός, αλλά είναι νοχελικός. Να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που μας βλέπετε. Μας ανοιχτήκατε για την κριτική που μας έχετε κάνει, για τα καλά και για τα όσα πρέπει να διορθώσουμε. Γιατί χωρίς εσάς δεν υπάρχει εκπομπή, να το λέμε αυτό έτσι. Αυτή η εκπομπή είναι όλων των φιλάθλων. Θα μου επιτρέψετε να σας συγχαρώ, γιατί κάνατε μια εξαιρετική δουλειά τη χρονιά. Δεδομένου ότι ήσασταν άπειροι στον χώρο, δεν είχατε ανάλογη εμπειρία. Ωστόσο, σταθήκατε σαν επαγγελματίες. Ξέρω ότι πόσο σκληρά δουλεύατε όλη την εβδομάδα. Τα γνωρίζω από πρώτο χέρι τι δουλειά γίνεται όλη την εβδομάδα για να βγει αυτή η εκπομπή. Σας αξίζουν συγχαρητήρια και πραγματικά ήταν τιμή μας και χαρά μας που εκπροσωπήσατε τη Λέσχη Φιλάθλων Καβάλα σε αυτήν την εκπομπή και όχι μόνο σε αυτή, φυσικά και στη ραδιοφωνική, στην μπάλα στην Κερκίδα. Και θέλω να σας μεταφέρω τις ευχαριστίες του Διοικητικού Συμβουλίου της Λέσχης Φιλάθλων Καβάλα. Λοιπόν, εγώ θέλω να κλείσω λέγοντας ότι εγώ μπορεί να θεωρούμε του χώρου του συγκεκριμένου, αλλά δεν θα μπορούσα να διαλέξω καλύτερο συνεργάτη από τον Βαγγέλη, ο οποίος πραγματικά έχει τρέξει τα πάντα στο τεχνικό κομμάτι. Είναι και σκηνοθέτης, όταν δεν το δείχνει η κάμερα κάνει κάτι τέτοιο στο Σάβα, αλλά αυτό δεν τα λέει. Να ευχηθώ σε όλους καλή υπομονή σε οτιδήποτε έρθει μπροστά μας και σε επίπεδο φιλάθλων αθλητικό και σε επίπεδο κοινωνικό. Και από εμάς να έχετε ένα όμορφο καλοκαίρι. Πρέπει να κλείσουμε έτσι. Ήρθε η ώρα μας να σηκωθούμε. Δεν βγαίνει κιόλας. Δεν βγαίνει, δεν θέλει να βγει. Και να αποχωρήσουμε.
purpose. I got a purpose. I got a purpose. I can't behave. I got options. I went too far, and I'm not done. One more time. One more time. One more time. I'm greedy and I'm never gonna stop. I'm never gonna stop. I'm never gonna stop. I'm never gonna stop. If it's free, it won't be worth it. And if it's easy, I don't deserve it. I want it to last, so I gotta earn it. I gotta earn it. I gotta earn it. I can't behave. I got options. I went too far, and I'm not done. One more time. One more time. One more time. I'm greedy and I'm never gonna stop. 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 Never. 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 Never.